Δεν είσαι καλά εκεί. Λόρι! Δεν είσαι καλά. Πάνε! Έρχεται. Out. Θα έρθει ο Λιώρης. Το στροφάκι κοίτα και τη στροφή θα την έχει μάθει. Κοίτα, σκύψου. Φόρτ. Ναι, Ford. Με τα όλα έρχεται. Ρε εσύ με την κάμερα ρε στρου! Λάτβαλα πρέπει να είναι. Ναι. Η Χίρβα. Λάτβαλα. Τι μου πέρασε. Για ρημάτι. Κάτσε κάτω! Ήρθε και ο άλλος τώρα με το κινητό γάμο, το σπίτι σου γάμο. Ο Αλέκος τραβάει για το βούτσο τελείως, από εκεί περνάνε, από εδώ τραβάει. Κάνει καλλιτεχνικά είναι. Κάτσε κάτω πέρα, Αλέκο. Άρα πιες τον κόλλο του αλουνού. Έχω φέρει σπάτουλα να σας ξύσω μετά. Μαλακισμένα.